Μαλάκα μία χώρα θα αυτά, λίγο πιο ψηλά. Έτσι λες. Τα γάντια, πάρ' το γάντια σου. Δεν φαίνεται ωραίο. Δεν φαίνεται. Μαλάκα κράτα εδώ πέρα πάνω, όχι από το κινητό κρατάς. Έτσι λες. Ναι. Έτσι Αυτό είναι πιο καλύτερο, δεν το πουλιέται και πολύ. Έλα, μια χαρά. Πάρ' το εκείνο το γάντια, μαλάκα. Πότε έχει κάνει ζωή του. Φωτογραφίες του βάλει. Εκεί, έλα, θέλω νερό. Θα πιούμε εκεί νερό. Βέβαια. Είπα. Δεν πήρες νερό. Δώσε μου νερό, όχι. Όχι. Από εδώ είναι να πας ωραία. Μάκη, όταν πάμε Χαλκίδα, πω γάμισε τα. Αρκεί μόνο γάμισε εδώ. Μάκη, κοίτα τσιγάρα, τόμα. Μην κοιτάς, θα σκοτώσει εμάς. Προσεχή εδώ, ναι. Εκεί η Χαλκίδα έχει κοντά, έχει θάλασσα. Να κάνω άκρη αυτοκίνητο, κοντά, στα 2 μέτρα θάλασσα. Είχα πάει στη Χαλκίδα Ναι. και ήμουν φαντάρο στην Αθήνα. Ναι, ναι. Δεν είχα δίπλωμα, Ναι. ούτε αυτοκίνητο. Και μου λέει ένας φίλος, ξέρω ψέματα. Ο φίλος έμενε μέσα, στρατό, Ναι. του λέω δεν μου δίνεις τα μάξι, του λέω να πάω του λέω, μέχρι στο Χάλιβο, θέλω να πάω εγώ, στην Πειραιά. Ναι. Κόμενα. Μου λέει πάρ' το φόβο, θα είμαι μέσα, μου λέει, θα λύσει την υπηρεσία αυτός. Μάλιστα, ναι. Παίρνω τα μάξι, 1 και 2 στην Χαλκίδα. Χαλκίδα κατευθείαν. Μπέσε μέσα της λέω της Αληθινής, πάμε μια μπάνια στη Χαλκίδα. Πω, πω. Ναι. Το καλό, ούτε δεν με σταματήσανε πουθενά. Αστυνομία. Ναι. Πω. Ούτε δίπλωμα, ούτε τίποτα. Μάλιστα. Αλλά με πιάγανε με γαμάγανε. Ναι, βέβαια, αυτό εννοείται. Γιατί, αλλά έχει από Όχι Αθήνα. δικαστήριο, Όχι δικαστήριο. στρατό. Ναι. Άμα πέσουν πόσα λεφτά. Δεν είχε στο στρατό όταν είσαι φαντάρος, δεν πας σε δικαστήριο πολιτικό, όπως τώρα δηλαδή. Ναι. Πας σε στρατιωτικό δικαστήριο. Του Μάλιστα. στρατού. Ναι, ναι. Και εκείνοι που σε γαμάνε, εκείνοι γαμάνε πολύ. Φυλακή δεν έχει. Και φυλακή, το λέγανε φυλακή τότε. Δηλαδή έκανες παραπάνω φαντάρο, παραπάνω μέρες. Μάλιστα. Ο άλλος είχε να απολυθεί 3 χρόνια φυλακή είχε. Έτσι το λέγανε. Δηλαδή ήταν ένας χρόνος στρατό Ναι. και μετά απολυότανε Ναι. και επειδή έκανε μαλακίες συνέχεια, Ναι. 3 χρόνια επιπλέον φαντάρος. Ναι, επιπλέον, ναι. Μάλιστα. Έχει πάει μίσο εδώ. Τότε χώρα εδώ. Μπράβο, αυτό σου πω. Μίτσο, κλείσε, σου πω εγώ. Γυναίκες ήταν, Καλό βρει. Αυτές 3 γυναίκες ήταν. Πάμε Δεν γαμηθούν. είναι καλό, όχι είναι καλό βρει. Τι καλόριες, τι σημαίνει. Καλό βρει σημαίνει. Καλό μουνιά λέει. Όχι. Πώς είναι εδώ ο παπάς του Ναι, ναι. Ξέρω. Οι γυναίκες. Και είναι τα πάπας γενίκες. Ίδιες, Κάνουνε, δείχνουνε, πώς θα λένε, μαζάμπε. Πώς. Μαζάμπε. Πες το ελληνικά, μαλάκα, να καταλάβει ο άνθρωπος. Δείχνουνε, έτσι είναι δικά μας.
χριστιανοί, αυτοί Α. κάνουν αυτό κακό, αυτό είναι καλό. Ναι. Αυτοί δεν κάνουν, αυτοί κάνουν, Ναι. Α, πώς το γιατί. Και πούστη. Μου λαϊάνε δύο, πούστη. Έχω ένα φίλο, Ναι. ο παπάς ο δικός μας, Ναι. είναι με βαθμούς. Δηλαδή, ο παπάς είναι το πιο απλό. Ναι, πιο απλό, ναι. Παντρεύεται μέχρι εκεί πάει. Ναι. Υπάρχουν οι άλλοι Ναι. που πάνε πιο μεγάλοι, λένε αρχιεπίσκοποι, διάκονοι και τέτοιοι. Αρχιμανδρίτιδες, έτσι σου λένε, βαθμοί αυτοί. Ναι. Αυτοί δεν παντρεύονται σε όλη τη ζωή. Παππούς δεν πατρεύει. Παπάς. Παπάς Όχι. δεν παντρεύει Δεν καθόλου. παντρεύει, όχι. Γιατί Απαγορεύεται θρησκεία. κάμισέτα, και γαμάει έξω, Άμα είναι. Αυτό καλό είναι. Δεν γαμάει ένα γυναίκα όλη τη ζωή, Δεν έχει ποτέ γυναίκα. Αλλά Κάμισέτα. μερικοί εδώ είναι πούστιδες. Παπάς, Παπάς, πούστιδες. πώς, Τι πώς. γιατί πούστης είναι. Αφού δεν γαμάει, δεν το γαμάνε μόνο. Εγώ ένα φίλο που είχα στο δουλεύα μαζί, Ναι. το λέγανε Δημήτρη κι αυτό. Εμείς το φωνάζαμε Ντέζι στη Ντέζι. δουλειά. Ναι. Επειδή πήγαινε έτσι όλη την ώρα. Ναι, ναι, στραβό λίγο. Ναι, αυτό τώρα πάει για... Παπά. Για μεγάλο αξίωμα, ναι. Μπράβο. Κατάλαβα. Λά, πάει πούτσα αγώνα. Πρώτα ήταν Πολύ πούστη. χρήμα όμως. Ναι. Α, λεφτά παίρνανε πολύ, Πολλά, ναι. Ποιος δεν είναι, κόσμος. Εκκλησία. Η εκκλησία εδώ έχει πολλά χρήματα. Μάλιστα. Και υπόκεδα, ό,τι μπορεί να φανταστείς. Ναι.